Είμαστε πάλι εδώ στα Σφαγεία, στον καταβλισμό των μεταναστών. Ήταν πάρα πολύ αυθόρμητη και συγκινητική αυτή εδώ η στιγμή που από πάρα πολύ καιρό τα παιδιά του παιδικού των Μασάρων, του νηπιαγωγείου των Μασάρων, φρόντιζαν με το στέρημά τους να μαζέψουν κάποια δώρα για τα παιδάκια που φιλοξενούνται εδώ. Πραγματικά μας συγκίνησε πάρα πολύ αυτή η χειρονομία των ίδιων των παιδιών και την ευαισθητοποίηση που είχαν από τους γονείς τους και από τους δασκάλους τους. Και έτσι σήμερα ήταν μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή που βρεθήκαμε εδώ και κάποια σακιδιάκια δόθηκαν με δώρα μέσα και εκπληρώθηκε αυτή η επιθυμία των παιδιών και των εκπαιδευτικών του νηπιαγωγείου. Και πραγματικά ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη χειρονομία των παιδιών, για τη δουλειά που κάνετε, που ήδη ευαισθητοποιήσατε αυτά τα μικρά παιδιά να έχουν στο μυαλό τους και το κάτι τι για τα προσφυγόπουλα, και είναι πάρα πολύ σημαντική η δουλειά που κάνετε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε που μας δώσατε αυτή την ευκαιρία να εκφραστούμε με αυτόν τον τρόπο και να κινητοποιηθούν και τα δικά μας τα παιδιά, τα οποία δέχτηκαν με μεγάλη χαρά αυτή τη δράση που ξεκινήσαμε να κάνουμε, μια δράση αγάπης από τα παιδιά προς τα παιδιά, και θέλω πολύ να τα ευχαριστήσω τα παιδάκια μας, τους μαθητές μας που είναι πολύ γλυκά και με πολύ αγάπη μαζέψανε τα πραγματάκια από το ειστέρημά τους. Επίσης να ευχαριστήσω τη συναδέλφισά μου, την κυρία Κοσμίδου, γιατί ανέλαβε όλη τη δράση αυτή, και την άλλη τη συναδέλφισσα, την κυρία Γουδή, γιατί όλες μαζί το προσπαθήσαμε, όπως και τους γονείς, γιατί αν δεν ήταν και αυτοί, πώς θα... Συνέβαλαν και αυτοί με μεγάλη προθυμία. Εδώ έχουμε την κυρία Πέρου,